Πόσο δύσκολο είναι να πετύχεις όταν το κοινό σου είναι το 10% του 20%. Μέσα σε 1,5 χρόνο κάναμε πάνω από 40 βίντεο στην κόκκινη πλατφόρμα. Και μέσα από αυτά κόβαμε κομμάτια και τα μοιραζόμασταν μαζί σας στα social. Σε λιγότερο από ένα χρόνο έχουμε περισσότερο από 7 εκατομμύρια προβολές και 10.000 νέους ακόλουθους. Και θα μου πείτε, εντάξει, άλλοι έχουν πολύ περισσότερο. Και εμείς στην κόκκινη πλατφόρμα έχουμε μόνο 3.500 ακολούθους και πολύ λιγότερες προβολές. Αλλά ακούστε αυτό. Φανταστείτε την κόκκινη πλατφόρμα σαν μια μεγάλη πίτσα με πολλά κομμάτια μέσα. Το κάθε κομμάτι είναι κάτι διαφορετικό. Reaction, μουσική, αυτοκίνητα και πολλά άλλα. Εμείς μέσα από αυτή την πίτα πήραμε το ίσως το 20%. Από το 20% διαλέξαμε μια ειδική κατηγορία, τα βίντεο της αυτοκίνητα. Και μέσα στα βίντεο της αυτοκίνητα είναι μια ειδική μάρκα Volkswagen. Οπότε πήραμε Scarabeo, TAF 1, TAF 2, TAF 3. Ακόμα λιγότερο ποσοστό. Οπότε από το 20% πήραμε ίσως το 10%, μπορεί και λιγότερο. Οπότε φανταστείτε ότι οι ακόλουθοι μας μαζεύονται σταγόνα σταγόνα και καταφέραμε να φτάσουμε μέχρι εδώ.